πώς να φτιάξουμε ένα μίνι στυλό. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι μόνο ένα μαχαίρι. Όταν η μελάνια του στυλό φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο ή όπου αλλού θέλετε, όπου αλλού θέλετε εσείς, εδώ, μένω με δουλεύει εδώ και εδώ θα την κόψω. Εδώ έχει κοπεί. Και τώρα θα πάρουμε το καπάκι. Λοιπόν. Τώρα το βάζουμε. Και έχουμε φτιάξει το μίνι στυλό. Εδώ λέει και Big, η μάρκα του. Να, ο μίνι στυλός. Και γράφω. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να φτιάξετε πολλούς.